Εφευρέτης Μιχαήλ Καλαφίλης και θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ βαρκούλα που να με πηγαίνει βόλτα στη θάλασσα. Είμαι εφευρέτη Αναστασία Λίτου και θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ παιδί που να βοηθάει η γιαγιά και το παππού να περνάνε το δρόμο. Είμαι ο εφευρέτης Ανδρέας Ελμαγιάρ και θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ που φτιάχνει χαμένα κομμάτια των μνημείων της αρχαίας Ελλάδας. Είμαι ο εφευρέτης ο Αργύρης ο Καπετανάκης και θέλω να φτιάξω ένα σκυλάκι που καθαρίζει τα σκουπίδια του δρόμου. Είμαι ο εφευρέτης Δημήτρης Μπόνας και θα ήθελα να φτιάξω ένα ρομπότ που θα σερβίρει καφέ στο πύρκο του Άιφελ. Είμαι ο εφευρέτης Ευάγγελος Μακίνος και θέλω να ανακαλύψω αν η λάβα του Βεζούβιου είναι επικίνδυνο για τον άνθρωπο. Είμαι ο εφευρέτης Θανάσης και θέλω να φτιάξω ένα ξύλινο τζετ με χέρια που να ξεφαλώνει πάνω στο δέντρα. Είμαι η εφευρέτρια Κυριακή Καϊσούδη και θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ που να μαγειρεύει. Είμαι ο εφευρέτης Μάνος Δακής και θέλω να ανακαλύψω αν το υλικό του μετεωρίτη είναι βλαβερό για τους ανθρώπους. Είμαι η εφευρέτρια Μαρία Μιχαηλία Κουτσουρίδου που θέλω να φτιάξω μια γατούλα που να φυτεύει λουλούδια και δέντρα. Είμαι ο εφευρέτης Αστέρης Δάσιος και θέλω να φτιάξω μια δικιά μου σημαία που να πετάξει στο διάστημα. Είμαι ο εφευρέτης Οδυσσέας Κοκκόνης που θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ που θα σκουπίζει το σπίτι μου. Είμαι η Μαρίνα Εφευρέτια που θέλω να φτιάξω ένα ρομπότ κορίτσι που να βοηθούσε τους ανθρώπους στο ξεσκόνισμα. Είμαι η εφευρέτια Μαριάννα Θόμου και θέλω να φτιάξω ένα κορίτσι ρομπότ που σιδερώνει τα ρούχα.